Με τους Silent Wings Pro 4 που κρατάμε στα χέρια μας, ξέραμε ότι αυτό θα μπορούσε να γίνει αυτό. Στο build που κάναμε με το Silent Base 800FX, ξέραμε ότι κάποια πράγματα θα μπορούσαν να είναι καλύτερα για να ταιριάξουν με το theme του συστήματος. Αρχικά αυτό που θα θέλαμε να πούμε σε όσους σκέφτονται την αγορά του κουτιού είναι πως το να βάλετε την κάρτα γραφικών σας όρθια είναι λίγο δύσκολο. Και πάνω απ' όλα θα πρέπει να αγοράσετε το PCIe Riser εσείς. Το σημαντικότερο είναι ότι το κατσαβίδι σας θα βρίσκει στον πίσω ανεμιστήρα όσο προσπαθείτε να βιδώσετε την κάρτα γραφικών σας κρατώντας τη με το άλλο χέρι. Πέρα από τα ακροβατικά βέβαια, η δουλειά γίνεται και με το παραπάνω. Το πλαϊνό παράθυρο κρύβει το μοναδικό πράγμα που μπορεί να δείχνει άσχημο στο καλωστημένο σύστημα ενός gamer, όπως την υδρόψυξη. Βέβαια, στο δικό μας σύστημα και η μητρική και η κάρτα γραφικών είναι εξαρτήματα που δεν δίνουμε πολύ σημασία κατά την αγορά και συνήθως είναι σκουρόχρωμα. Πόσο να δώσεις πια για λευκό PCB? Σε ένα υποθετικό σενάριο θα βάφαμε τη μητρική. Ή μήπως αξίζει να το κάνουμε? Όσοι όμως δίνουν το κάτι παραπάνω για λευκά setups, χρειάζονται και λευκούς ανεμιστήρες και εκεί έρχονται να βοηθήσουν οι λευκοί Silent Wings Pro 4 White. Σας τους φιλούσαμε από τότε που τσεκάραμε το Shadow Base 800FX και οι λευκοί Light Wings που είχε εκείνο το case στο εσωτερικό του μας έκαναν να θέλουμε λευκά fans παντού στο build. Και η αλήθεια είναι ότι ταιριάζουν γάντι. Πάνω στην 360mm έκδοση της Pure Loop 2 φαίνονται υπέροχα. Τη συγκεκριμένη τη μετρήσαμε πριν από λίγο καιρό και διαθέτει τους εξίσου καλούς Pure Wings 3. Με λίγα λόγια, έχουν PWM σχεδίαση, το γνωστό 4-pin connector, τρέχουν έως και τις 2100 στροφές και έχουν αρκετά στιβαρό πλαίσιο. Περισσότερο όμως αργότερα. Κάναμε τις δοκιμές μας στην πλατφόρμα του X570 στη μητρική Aorus Elite με τον Ryzen 7 5700X ως το βασικό load tester. Η ψύκτρα που αποφασίσαμε να μετρήσουμε ήταν η Pure Loop 2 των 360mm, την οποία και δοκιμάσαμε σε προηγούμενο review. Πρόκειται για μια λύση που θα κρατήσει ακόμα και ισχυρούς οκταπύρινους επεξεργαστές σαν και τον 5700X σε θερμοκρασίες κάτω των 80 βαθμών Κελσίου, ακόμα και με το Precision Boost Overdrive ενεργό. Οι Silent Wings Pro 4 White δανείζονται τα ίδια χαρακτηριστικά με τους μαύρους ανεμιστήρες που έχουν φιγουράρει στις ηλεκτρονικές σελίδες του 8bits παλιότερα. Πιο συγκεκριμένα έχουμε ταχύτητα έως 3000 RPM, Airflow έως 83,9 CFM, περισσότερα για αυτό αργότερα, 4-pin PWM σύνδεση, πλεκτό και ποιοτικό καλώδιο με μακρύ τελείωμα για εύκολη σύνδεση στη μητρική ή στον fan controller και 5ετή εγγύηση. Η εταιρεία λέει ότι είναι συμβατή με κουτιά, υδροψύξεις, αεροψύξεις κλπ. Οπότε καλύπτουν ένα ευρύ φάσμα σεναρίων και αυτό το αντιλαμβανόμαστε από το μέγεθος του Airflow που υπόσχονται, αλλά και από τα συνοδευτικά. Η μεγάλη συμβατότητα επιτυγχάνεται χάρη στις εναλλάξιμες γωνίες των ανεμιστήρων. Βάζοντας τις πιο κλειστού τύπου, που δεν αφήνουν δηλαδή τον αέρα να ξεφύγει από τα τυχώματα, η εταιρεία μας λέει ότι αυξάνεται η στατική πίεση. Ιδανικό για όταν θέλουμε να τους χρησιμοποιήσουμε σαν ανεμιστήρες υδρόψυξης ή αερόψυξης. Δυστυχώς όμως δεν πωλούνται σε πακέτο των τριών και σε καλύτερη τιμή για να διευκολύνουν την αναβάθμιση όσων έχουν πιο basic fans στο σύστημά τους. Τώρα, οι ανεμιστήρες έχουν αρκετή ισχύ και τους νιώθεις ακόμα και όταν βρίσκονται αρκετά μακριά. Το ανεμόμετρο έδειξε 22 CFM στο ψυγείο στις 1400 RPM. Θυμηθείτε ότι οι ανεμιστήρες από το ανεμόμετρο έχουν κάμποσα εμπόδια αφού θα πρέπει να πουσάρουν τον αέρα τόσο μέσα από τα fins του ψυγείου, όσο και μέσα από το mesh του Shadow Base 800FX. Σημειώνουμε επίσης ότι οι ανεμιστήρες μετρήθηκαν στο μεσαίο High Speed Mode, όπως φανταζόμαστε ότι θα τους έχετε ρυθμισμένους όλοι εσείς στα PC σας. Χωρίς κανένα εμπόδιο, οι ανεμιστήρες πουσάρουν 40 με 44 CFM αέρα, την ίδια στιγμή που οι απλοί Pure Wings 3 οθούσαν μόλις 22 με 25 CFM. Θα μας πείτε τώρα πού πήγαν τα υπόλοιπα 40 CFM. Η Be Quiet αναφέρει σχεδόν 84 CFM στα specs. Η απάντηση είναι σε πλήρη ταχύτητα. Όταν οι ανεμιστήρες τρέχουν στο τέρμα, τότε επιτυγχάνουμε και την καλύτερη απόδοση. Αλλά προφανώς όλα αυτά γίνονται με υψηλότερο θόρυβο και σε βάρος της ψυχικής υγείας μας. Όλα αυτά για να φανούν καλύτεροι στα χαρτιά. Τα επίπεδα θορύβου των ανεμιστήρων θα λέγαμε ότι είναι εντυπωσιακά. Στη μέτρια ρύθμιση ταχύτητας έχουμε πολύ καλό airflow και θόρυβο που με τα βίας φτάνει τα 60 dB στις πιο ζωηρές στιγμές τους. Ακόμα και στις χαμηλές στροφές έχουν τη δυνατότητα να οθήσουν άφθονο αέρα, γι' αυτό και η Be Quiet μας τους πουλάει τόσο για PC case αλλά και για ψύκτρες και αυτό είναι που μας ενδιαφέρει εδώ. Τα αξεσουάρ είναι χρήσιμα και εδώ βλέπουμε ότι στη λευκή έκδοση η Be Quiet έχει βελτιώσει σημαντικά την κατασκευή από τους απλούς Silent Wings Pro 4, κυρίως στο πώς μπαίνουν οι γωνίες των fans.
Το υπόλοιπο frame των ανεμιστήρων δηλαδή είναι ίδιο. Σε κάθε περίπτωση βλέπω ότι οι στιβαρές τετράγωνες γωνίες είναι η καλύτερη επιλογή για υψηλές επιδόσεις σε αυτούς τους ανεμιστήρες. Επίσης κάθονται τόσο καλά επάνω στο frame των ανεμιστήρων που πραγματικά νομίζεις ότι οι γωνίες αποτελούν μέρος του φαν και δεν αφαιρούνται. Τώρα, το κόστος για έναν και μόνο ανεμιστήρα είναι αυξημένο και τα 30 ευρώ περίπου που ζητάει ο καθένας είναι δύσπεπτα. Ένα τέτοιο ποσό θα δώσουν αυτοί που στείλουν συστήματα με custom υδρόψυξη, αφού μόνο εκεί πιστεύουμε ότι αξίζει η επένδυση σε τόσο καλά fans, τόσο από άποψης ποιότητας όσο και επιδόσεων. Πόσους βαθμούς περιμένεις πια να κερδίσεις μόνο από τους ανεμιστήρες? Noctua. Το Airflow είναι εκεί για αυτούς τους enthusiasts που δεν σκέφτονται τίποτα και θέλουν το high performance πάση θυσία και φυσικά ένα καλό look. Και θυμηθείτε να τους τοποθετήσετε και σαν intake επάνω στην υδρόψυξη, αφού έτσι δεν θα κάνετε καλλιέργεια σκόνης στο εσωτερικό του case και θα απολαύσετε τα υπόλοιπα θετικά τους. Η σχεδόν overbuilt κατασκευή τους και το εξαιρετικής απόδοσης μοτέρ τύπου Fluid Dynamic Bearing δεν μας ανησυχεί και δεν επηρεάζει την ηρεμία μας με περίεργους κραδασμούς. Και το μεγαλύτερο κέντρο μας θυμίζει τους καλούς ανεμιστήρες της Noctua. Προφανώς. Αυτοί που δεν αισθάνονται ονάσιδες θα στραφούν σε δοκιμασμένες λύσεις, όπως οι Lightwings, όπου με 70 ευρώ παίρνουμε το triple pack με 24 ευρώ ο καθένας, με λίγο RGB και την υπογραφή της Be Quiet. Την ίδια στιγμή η Pure Wings 3 είναι ίσως η πιο ισορροπημένη εναλλακτική, αν και με λίγο περισσότερο θόρυβο. Το πλαίσιο μοιάζει όμως αρκετά στιβαρό για χρήση τόσο σε case όσο και σε ψύκτρες. Αυτά. Είμαι ο Λουκάς και αυτό ήταν ένα ακόμα βίντεο του 8bits. Πες μου στα σχόλια για τα fans που χρησιμοποιείς και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.